Εγώ να ζητήσω συγγνώμη. Α, εντάξει, εγώ αποχωρώ. Γιατί τι νόμιζες, ότι θα έρθεις να μου πεις ότι με συγχωρείς γιατί είσαι πιο λογική και εγώ θα το δεχτώ? Ναι! Ρε, εγώ καλύπτω όλες τις βλακίες σου από τότε που ήμουν στην κούνια. Έχω πει ποτέ εγώ τίποτα? Ποτέ! Αναγκάστηκα να το πω στον μπαμπά για να τον προστατέψω. Αναγκαστικά! Τι δεν καταλαβαίνεις? Εσύ τα ξεκίνησες όλα και τώρα θέλεις να βγεις από πάνω. Αν εσύ δεν είχες καρφώσει, εγώ δεν θα είχα πει τίποτα. Πρόδωσες την εμπιστοσύνη μου, καρφί! Εμένα πες καρφί? Όχι, μιλούσε στα καρφιά του τείχου. Εσύ καρφώνεις ό,τι κάνω. Ρε, την παλεύεις καθόλου? Είπα εγώ ποτέ στον μπαμπά για το Λάκι, τον Τάκι, το Μάκι και το Σάκι. Τι είναι όλη αυτή, παιδί μου, συγκρότημα? Να σας φιλήσω, αυτή είναι πιο όρημη και από τα παιδιά μου. Γιατί έχω πει ποτέ εγώ στη μαμά με τι πήγατε στο εξοχικό του φίλου σου του Στέλιου το καλοκαίρι μετά το Λυκειό? Με τι? Με τη μηχανή του ξαδέλφου του Στέλιου. Παραγιά μου! Και ποιος οδηγούσε? Ξάδερφος του Στέλιου πάντως όχι. Αχού! Ρε, εγώ δεν σε κάλυψα όταν τα φτιάξες με τον υπάλληλο του Χασάπικου κάτω από τη μύτη του μπαμπά. Τι? Και εγώ φίλουσα τσίλιες όταν ελευθέρωσες όλες τις κότες από το κοτέτσι στο χωριό. Ναι, αλλά τώρα τα μαρτυράτε όλα έτσι. Για να μην θυμηθώ εκείνη τη δίθεν τριήμερη εκδρομή στην Γνωσό που είχες πάει με το σχολείο, ενώ στην πραγματικότητα ήσουν με το φίλο σου. Άντε, γεια, τα λέμε! Τι λες, μωρέ, αυτό το είχε κάνει η Λιδία τότε που πήγε στο εξοχικό του Βασίλη στα καμένα βούρλα. Τι έκανε, λέει? Ποια εκδρομή λένε, Λιδία? Όχι, τίποτα.